σε αναζήτηση χρηματοδοτικών εργαλείων ώστε να λάβουν εκατοντάδες εποχικοί εργαζόμενοι στο Ηράκλειο την αποζημίωση ειδικού σκοπού βρίσκεται το Υπουργείο Τουρισμού. Ο Υφυπουργός Μάνος Κόντσολας, έπειτα από τις συνεχείς παρεμβάσεις του Εργατικού Κέντρου Ηρακλείου, έλαβε την πρωτοβουλία και αυτή τη στιγμή επισπεύδει τις διαδικασίες για τη στήριξη των εποχικά εργαζόμενων μέσα από τα προγράμματα επιδοτούμενης εκπαίδευσης ΕΣΠΑ. Με αυτόν τον τρόπο, όπως εξήγησε ο πρόεδρος του Εργατικού Κέντρου Ηρακλείου, Στέλιος Βοριάς, θα έχουν μηνιαίες απολαβές, ενώ την ίδια στιγμή θα έχουν τη δυνατότητα εξειδίκευσης στο επάγγελμά τους. Θα έλεγα ότι είχαμε ένα θεμητό αποτέλεσμα μετά από τις παρεμβάσεις μας. Ο Υφυπουργός Τουρισμού, ο κύριος Κόσολας, ανακοίνωσε ότι πήρε πρωτοβουλίες για να εντάξει τους συγκεκριμένους ανέργους που δεν έχουν στηριχτεί, που είτε δουλεύουν στο αεροδρόμιο, είτε στα rent-a-car, είτε σε σούπερ μάρκετ που εδρεύαν σε ξενοδοχεία, είτε σε επιχειρήσεις που κρατούν πάνω του 25% το χειμώνα με αποτέλεσμα να μην θεωρούνται ως εποχιακοί εργαζόμενοι. Είναι πραγματικά χιλιάδες αυτοί οι εργαζόμενοι. Υπάρχουν ωστόσο αρκετοί ακόμη άνεργοι οι οποίοι βρίσκονται στο κενό παρά το γεγονός πως έχουν καταθέσει τα δικαιολογητικά τους για το Ταμείο Ανεργίας. Σύμφωνα με τον κύριο Βοριά, το πρόβλημα είναι μεγάλο. Δυστυχώς σε αυτή τη δύσκολη περίοδο πολλοί είναι οι άνεργοι, ειδικά εποχιακοί άνεργοι, οι οποίοι δεν έχουν ενταχθεί καθόλου στο πλαίσιο στήριξης που έχει εξαγγείλει κατά καιρούς λόγω της πανδημίας η κυβέρνηση. Πρόκειται λοιπόν για ζήτημα επιβίωσης και για τον λόγο αυτό το Εργατικό Κέντρο Ηρακλείου δεν πρόκειται να σταματήσει τις παρεμβάσεις του, έως ότου αποζημιωθούν όλοι.